σφαίρες. Η πράσινη γραμμή είναι γεμάτη θλιβερές εικόνες από έναν εμφύλιο που κατέστρεψε ό,τι όμορφο υπήρχε σε αυτή τη χώρα. Για να βρεθούμε στην περιοχή χωρίς να μας πυροβολήσει κανείς, έπρεπε να πάρουμε την άδεια 4 συμμοριών που ελέγχουν τους γυροδρόμους. Ένας δικός τους άνθρωπος θα ερχόταν μαζί για την ασφαλειά μας. Ξαφνικά μας ζητούν να εγκαταλείψουμε την περιοχή. Ο μεταφραστής μας πιστεύει ότι το θέμα είναι οικονομικό και υπόσχεται περισσότερα χρήματα. Do we have to cross the green line and go on the other side? Αργότερα συνειδητοποιήσαμε ότι βρεθήκαμε εκεί χωρίς καμία άδεια, χωρίς να το γνωρίζει κανείς. Ο σύνδεσμος των ενόπλων έβαλε όλα τα χρήματα στην τσέπη του, χωρίς να πει τίποτα σε κανέναν, και μας έδιωξε λίγη ώρα πριν ξυπνήσουν οι φίλοι του και αρχίσουν να πυροβολούν. Σε αυτή τη γωνιά της πόλης, ακόμη και ο Θεός έχει κλείσει τα μάτια. It's easy to kill somebody here. So easy, so easy. Now even I can kill you now. I have a pistol. Then they kill me, nothing. Killing is nothing here. You need to kill you now. Ο Τζόρτζιο, όπως τον λένε οι φίλοι του, ήταν δικηγόρος με σπουδές στη Γαλλία. Σήμερα είναι ένας από τους 6.000 Ομαλούς που ζουν τον εφιάλτη των συμμοριών στην πράσινη γραμμή. What do you think of the new government? My brother is in. The Minister of Foreign is my brother. The Minister of Foreign is my brother. Στα μέσα του περασμένου Δεκέμβρη και μετά από προσπάθειες 2 ετών, σχηματίστηκε στο Ναϊρόμπι της Κένιας η νέα κυβέρνηση της Σομαλίας. Πολέμαρχοι και διοικητές ένοπλων ομάδων έγιναν βουλευτές και υπουργοί. Ο νέος αρχηγός του κράτους θα εγκατασταθεί στη Βίλα Σομάλια, όπως λέγεται το προεδρικό μέγαρο του Μογκαντίσου και στρατηγείο της οικογένειας Αϊντίντ. Ο Μοχάμεντ Φαράχ Αϊντίντ κατέλαβε τη Βίλα Σομάλια όταν ανέτρεψε τον δικτάτορα Σιαντ Μπάρε το 1991. Σήμερα το προεδρικό μέγαρο ελέγχει ο γιος του. Εδώ συναντήσαμε έναν από τους πιο πιστούς ανθρώπους της οικογένειας, τον συνταγματάρχη Αλι Άντεν. You want only peace now. No more fighting. No more fighting. These weapons will be at the hand of the government. Even this one I will give the government. We don't want this. Σήμερα, στην αυλή του Προεδρικού Μεγάρου του Μογκαντίσου, εδώ στη Βίλα Σομάλια, το μόνο που μπορεί να δει κανείς είναι φαντάσματα του εμφυλίου στα σκουριασμένα απομεινάρια ενός πολέμου που διέλυσε τη χώρα. Εδώ συγκεντρώνονται καθημερινά πρώην και νυν πολεμιστές της οικογένειας Αϊντίντ για να μοιραστούν λίγη από τη δυστυχία και τη φτώχεια τους. Are you tired? I am very tired. I am very tired. From 1977 Ethiopian war. You don't remember? That time you were a child. I was a child. That time I was officer. All these people there are like me. They're tired. All Somali people are tired. We don't want no more clans, tribes. We don't want. We want only peace and justice. Ο στόχος είναι να πάω στο πανεπιστήμιο και να σπουδάσω αυτό που ονειρεύομαι. Η Μαρία, το κορίτσι που γλίτωσε από την κόλαση της Σομαλίας χάρη στην ελληνική ειρηνευτική δύναμη, ζει σήμερα μια ευτυχισμένη ζωή στη Σουηδία. Η Μαρία εξελίχθηκε, μεγάλωσε από το 1993 που ήρθε εδώ
αυτά τα 11 χρόνια έγινε πλέον κοπέλα 24 χρονών. Έχει αραβωνιστεί. Νομίζω ότι ήταν καθοριστικό, άλλαξε ο τρόπος ζωής της. Το πόλεμο το μισώ πάρα πολύ και γι' αυτό όλη μου τη ζωή θα εύχομαι και θα εύχομαι να υπάρχει ειρήνη και όχι πόλεμος. Η Μαρία, όταν τη βρήκαν οι Έλληνες στρατιώτες, ήταν στην ίδια ηλικία με αυτό το παιδί. Το συναντήσαμε στην πράσινη γραμμή. انجليزي عاود برنامج انجليزي عاد من بدري اكبر حق لا يسكن انا وضع مكفعنا مع النقطه ما حد على نبض ليلا نبضها ان نبض ليلا او سومالي wax lagu baro. Does he know any fairy tales? شيك سومالي ما أقل. Ο Μοχάμεντ είναι ένα παιδί που θα μεγαλώσει παίζοντας κρυφτό με το θάνατο στους δρόμους του Μογκαντίσου. Λίγο πριν επιβιβαστούμε στο αεροπλάνο, αποχαιρετούμε τους ανθρώπους που είχαν αναλάβει την προστασία μας. Ο Αμπντουρασίντ μας επιφυλάσσει μια τελευταία έκπληξη. Βγάζει το πορτοφόλι και μας δείχνει τη φωτογραφία που έχει μέσα. Είναι ο Ιορδανός Αλζαρκάουι. Ο αρχιτρομοκράτης της Αλ-Κάιντα στο Ιράκ, σύμφωνα με τους Αμερικανούς, είναι το πρότυπό του. Το Ισλάμ αποκτά όλο και μεγαλύτερη επιρροή σε αυτή τη γωνιά του κόσμου, την ώρα που η νέα κυβέρνηση αναβάλει συνεχώς την επιστροφή της στο Μογκαντίσου, που θα έπρεπε να έχει γίνει στα μέσα του Δεκέμβρη. Ο γιος του Αϊντίντ, ως υπουργός εσωτερικών πλέον, είναι ο μοναδικός της εκπρόσωπος που αποφάσισε να επιστρέψει στη χώρα και να επισκεφθεί το προεδρικό μέγαρο, τη Βίλα Σομάλια. Μείνετε μαζί μας, επιστρέφουμε σε πολύ λίγο. Στη Σομαλία υπάρχουν σήμερα 2 εκατομμύρια ελαφρά όπλα. Στους δρόμους κυκλοφορούν 50.000 ένοπλοι. Το πιο τραγικό όμως από αυτά τα στατιστικά του παραλόγου είναι ότι στα χρόνια της αναρχίας 200.000 παιδιά, όπως ο μικρός Μοχάμεντ που συναντήσαμε στην πράσινη γραμμή, κράτησαν όπλο και ενεπλάκησαν σε στρατιωτικές ομάδες. Οι διεθνείς οργανώσεις εκτιμούν ότι σήμερα υπάρχουν στον κόσμο περισσότερα από 300.000 παιδιά στρατιώτες. Εδώ φτάσαμε στο τέλος και απόψε. Δίνουμε ραντεβού στις 23 Μαρτίου με το ντοκιμαντέρ Καμπότζη έτος 0. Φέτος συμπληρώνονται 30 χρόνια από την άνοδο στην εξουσία της Καμπότζης, του Πολ Πότ και των Ερυθρών Χμέρ. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλή σας νύχτα. You'll see the line that's drawn between good and bad. See the blind man shooting at the world. Bullets flying, taking toll. If you've been bad, oh Lord, I bet you have, and you've not been hit by a flying lead. You'd better close your eyes.